φτάσει ο Καλδάνης. Μα έχω πολύ τώρα δεν, αυτό θα κουραστείς. Λοιπόν, φτάσει ο Καλδάνης. Το 1957. Το 58. 58. Την άνοιξη του 1958. Φτάσει ο Καλδάνης. Διεκδικούσε ένα μέρος στην Παλουριά από την τζούμπα του Μουργκάνη και Κίθεν, προς τα Λέλοβα, γιατί έλεγε ότι το σύνορο είναι που τελείωνε στα Μπακούφκα, τα Μπακούφκα του Σοκρατζίκου το δικό μας, και άρχισε το χωράφι του Πανοτάσια από τα Λέλοβα. Το χωράφι του Πανοτάσια λέει ευθεία επάνω είναι και προς νότον είναι Λελοβίτικο. Ήρθε με ένα λεωφορείο, Παπα-Νικόλας μέσα, Λελοβίτες και τα άλλα, πανηγυρική όψη να μου δώσαν για να έρθουν να διεκδικήσουν αυτό και νομίζαν ότι το έχουν στο χεριού τους. Ήρθε και ο αντιπρόσωπος από εμάς εδώ πέρα, ήταν ο πρόεδρος του Κησιογιάννης, τότε που ήταν Καστούλης. Ταρανίτες ορισμένοι εδώ πέρα, έλεγε ο καθένας πράγματα τα οποία δεν είχαν και καμία ουσία. Ανυπόστατα. Λοιπόν, και ο Παρμπαντούλας εκεί τη στιγμή, ο Ντουλαφίλκος, ο Σταυρός, είχε ένα χαρτί το οποίο το κρατούσε σε ένα καφεκούτι. Το οποίο είναι αυτό το καφεκούτι, εγώ το χαρτί μου το είχε δώσει ο Παρμπαντούλας, ήμουν τέτοιος, ήμουν γειτονάς του εκεί πέρα δίπλα. Και έλεγε ότι το σύνορο είναι εκεί, που είναι τώρα δηλαδή, όπως ομολόγησαν και οι ίδιοι οι Λελοβίτες. Σε προηγούμενους καιρούς. Αυτό ήταν γύρω στο 26 με 27. Τότε πριν δοθούν οι κλήροι. Και τότε ήταν πάλι πρόεδρος στα Λέλοβα ο Δημήτρη Καλδάνης, πατέρας του Τέσσερο Καλδάνη. Αυτόν επικαλέστηκε και ο Νάσιο Καλδάνης και είπε ότι σήμερα εμείς λέει θα βάζουμε τους προγόνους μας διότι αμελήσανε για αυτό το πράγμα. Τι έχει γίνει όμως, τότε έγραφε ακριβώς, οριοθετούσε και έλεγε μέσα του χαρτί ότι είναι εκεί το σύνορο και φτάνει στη στάνη του Ζορμπά. Μετέπειτα Γιαννέλη. Μετέπειτα Γιαννέλη. Ενώ ήταν όλοι οι Λελοβίτες εκεί πέρα, έλεγε ο καθένας τα δικά του, δικαστικός αντιπρόσωπος μπροστά, βγαίνει εκεί τη στιγμή, Μπαρμπατούλας, και λέει, εγώ έχω ένα χαρτί εγώ υπέρ. Από την γεωργική υπηρεσία, από εκεί πέρα του είχε. Δεν γράφει ακριβές αντίγραφων, εξαντιγράφων. Το θυμάμαι εγώ, γιατί εγώ το είχε βάσει. Έλεγε όλα αυτά. Μόλις το παίρνει ο δικαστικός αντιπρόσωπος και το διαβάζει, ο Παπαχιλιάς λέει, ο Μπαρμπακώστας έχει λέει χαρτί, άντε Θανάση του λέει, δεν κάνεις τίποτε, πάρ' το σκυλολόγιο σου και φύγει του είπε. Ο Παπαχιλιάς. Παπα-Νικόλας. Παπα-Νικόλας. Πάρ' το σκυλολόγιο σου λέει και φύγει. Μόλις το παίρνει η στάνη του Ζορμπά, αυτή είναι η δική μου λέει αυτός. Αυτά του είπε ο Αποστόλης, ο Μακαρίτης. Αυτή του λέει, Μπαρμπαμάνθο, τώρα πει δεν έκανες εσύ, τότε ήταν λέει του Ζορμπά. Το διάβασα και έλεγα, όπως και αυτοί ομολόγησαν. Τι έχει γίνει το 26, θέλω να πω, τελικά όμως κατοικυρώθηκε σε εμάς, γιατί οι Λελοβίτες υποστήριξαν τα δικά τους, εμείς τα δικά μας, δύο ψήφια αυτοί, δύο δικοί μας, αλλά η ψήφος όμως η καταλυτική του δικαστή. Ήταν του δικαστή, ο οποίος το κατολόγησε σε εμάς και τελείωσε η δουλειά αυτή τότε αδόξως για τους Λελοβίτες και για εμάς. Ουσιαστικά μπορεί να είχαν δίκιο οι Λελοβίτες. Γιατί τότε, εκείνη την εποχή, είχε ο Μπέης τα πρόβατα. Ναι, έλα. Καλά, γεια. Είχε ο Μπέης τα πρόβατα. Εδώ πέρα τα δίνε δηλαδή και τα νίκησε πολλές φορές στους Βαγγελέους και στους άλλους Σαρακατσάνους που ήταν στην Παλιουριά. Και αυτοί με το δίκαιο, με το του ισχυρού, βοσκάγανε τα πρόβατα παραπέρα.
και τα βουσκούσαν οι δεραρίδες. Οι λελοβίδες υποχωρούσαν. Τότε λέγω τώρα το Ευστράπελο, να πω ναι, τώρα. Ναι. Ο Δημήτρη Καλδάνης αυτός ήταν θεοφοβούμενος άνθρωπος. Το 25-26. Ναι. Ο Μιχάλης Σακάς, που αντιπροσώπευε τότε Ντάρα, ήταν άνθρωπος ξύπνιος και φύης, ας πούμε. Ήξερε το ευαίσθητο σημείο του Καλδάνη, του Δημήτρη Καλδάνη, και του είπε, έλα εδώ ρε Δημήτρη, που λέει, είμαστε γέροι άνθρωποι, αύριο θα δώσουμε λόγο στο Θεό, του λέει, αυτό το μέρος εδώ πέρα, ποιος το βοσκούσε, του λέει, μέχρι σήμερα, λελοβίτες ή ταρανίτες, του λέει, ταρανίτες, του είπε, ο Δημήτρη Καλδάνης. Ο Καλδάνης δεν ήθελε τίποτε άλλο αυτό εκεί πέρα. Το γράφει Νταρανίτικο, όπως το ομολόγησαν και οι ίδιοι λελοβίτες. Από εκεί και πέρα, άδικος ο κόπος του Θανάση του Καλδάνη, του μέτρου 1958. Μπήκαν στο λεωφορείο και γυρίσανε άπρακτοι. Μάλιστα. Αυτό είναι το. Ο Ντουλαφίλιππος πού το είχε το σπίτι κοντά σε σένα? Εκεί που τόσο τώρα ο Τάκη Λάμπρος. Λάμπρος. Αυτός τα αγόρασε, αν δεις ένα παλιό σπίτι. Την κουζίνα αυτή. Αυτό που είναι από πάνω. Ναι. Λοιπόν, αυτό είναι το δικό σου. Εκεί γύρω σε αυτό το σημείο είχε μια ελιά ο Παπαδημητρίου. Ο παπάς από τα Λέλαβα την είχαν δωρήσει την ταρανίτες. Αν είχαν δωρήσει την ταρανίτες, ας πούμε, δεν ξέρω αν ήταν εδώ πέρα. Πολλοί λελοβίτες είχαν ελιάς εκεί πέρα. Γιατί είχαν, εκεί στην περιοχή τη δική σου, το σπίτι γύρω γύρω. Εκεί στον Παπαδημήτρη, εκεί στο Ντουλαφίλιππα δεν ξέρω. Ξέρω μπροστά του Μάρου, ναι. Είναι την Κουβάς. Ελές. Ναι, ο την Κουβάς. Εδώ τις οποίες πήρε να αγόρασε ο Χρυσόστομος μετά δεν ξέρω. Όπως είναι στο Μάρου εκεί πέρα, το Παλαιαπού στην κορυφή. Ναι. Τις ελές ήταν του Κουβά. Γιατί τις είχε αυτός? Από... Οι λελοβίτες είχαν ορισμένες ελές κάπου κάπου. Παράδειγμα, ο άλλος ο Σορμπάς, ο συμπεθερός μου, ναι. Είχε μια ελιά κάτω στα Λετόπια. Εκεί πέρα μεταξύ που είναι, συνορεύουν τα Λετόπια του Βασίλη Θωμά με τα Λετόπια του Νίδα από κάτω. Είναι μια ελιά αριστερά. Αυτή η ελιά ήταν του Σορμπά, του Τράγκελ Σορμπά. Επίσης είχε και αυτή, εκεί είχε άλλη μια ελιά αυτός, εκεί στα καρτέρια πέρα του Κοτσάκη, που είναι εκεί πέρα, ήταν μια ελιά. Αυτές τις είχαν αγορασμένες ή εμβολιασμένες? Ήταν από ανέκαθεν. Άλλος ποιος είχε ελιές? Λελοβίτης, δεν θυμάμαι, θυμάμαι έναν Γκρανιώτη, ο Χρυσταλέξης, ο κουμπάρας μου, που είχε μια ελιά μπροστά στην αυλή του Κοτσοστράκη. Μάλιστα. Εκεί πέρα. Άλλος, από άλλο χωριό. Από άλλο χωριό δεν ήταν, είχε ένας από το Γιόνελα πίσω, γιατί Μπέκας, όχι. Ναι, αυτός πως λεγόταν Μπάλας, Γιάν Μπάλας, αλλά είχε τη γυναίκα του αυτός από εδώ. Αυτός είχε τη γυναίκα του από εδώ, άλλος. Ναι, και είχε πάρει μια ελιά μόνο που ήταν μπροστά εκεί στο σπίτι. Του Βασιλοπάη και εσύ, ναι. Όπως ερχόμασταν παλιά από το σπίτι του Μητσογιώτη που στρίβαμε από εδώ από το Σογούλο, ήταν μια ελιά εκεί πέρα. Μάλιστα. Ήταν αυτά. Αυτοί είχαν καμιά ελιά τώρα για τους ερχόμαστε για να αλλάξουν. Άλλος ελιάς είχε εδώ στην Τάρα. Εδώ είχαν τα μοναστήρια. Ναι, τα μοναστήρια του προφήτη Ηλία κάτω, του Σιράκου. Σιράκου, προφήτη Ηλία, αυτά που είχαν το εξής. Τη βίλια την είχαν τα μισανά. Το μοναστήρι στα Μισενά που πάμε προς τα Δερβίζανα, το ξέρω, πριν φτάσουμε από κάτω, είχαν τη βίλια. Όλη τη βίλια? Όλη τη βίλια. Ναι. Και γι' αυτό είχαν εκεί πέρα που στην Τζούμπα που λέμε μοναστηριού τώρα, ναι. Ήταν επειδή ήταν το μοναστήρι στα Μισενά. Ήταν και ένα σπιτάκι εκεί. Είχε κτίριο εκεί. Που μαζευόταν και είχαν τις ελιές εκεί πέρα και τα λοιπά. Ένας αυτός. Άλλη ελιά εδώ πέρα που λέμε του Χριστόφορου, που είναι από το δικό μου από κάτω εκεί πέρα, που είναι το μισό, το τώρα ο Βασιλμάρος, και το μισό παπά. Αυτό ήταν το Αγίου Χριστοφόρου από το Σκεδά. Ναι, πού ήταν αυτό? Αυτό ήταν, πού είναι το,
ο κήπος του σπίτι του δικού μου να μου ναι. πίσω τώρα, από κάτω, που το έχει αγοράσει ο Βασίλειο Μάρος από το, από το Μητσοπαπά, τη Μητσοπαπέσσα. Το έχει και σήμερα. Το έχει και σήμερα. Αυτές οι ελιές, οι περισσότερες ήταν το Αγίου Χριστοφόρου. Από το σκευά, γι' αυτό λέμε του Χριστοφόρου τώρα. Επίσης κάτι ελιές που ήταν εδώ στο Κατσούκι που λέμε, ήταν οι ελιές της είχε ο Βασιλιάς τώρα, ήταν που είναι του Χρυσόστομου, το ρεύμα που περνάει. Όπως κατεβαίνουμε, ξέρεις, εκεί που, ξέρεις που ήταν του Σταυρονάση παλιά. Όχι. Εκεί που έχει ο Μάρος τώρα, όπως από το Πικαριό που κατεβαίνουμε κάτω, στο Παλαιπούσι. Στο Παλαιπούσι. Που πάει προς τα Σέντια. Στη Δεξαμενή. Προς τα Σέντια. Στη Δεξαμενή. Για Δεξαμενή. Αυτή, στο Παλαιπούσι. Πάμε πέρα, όπως προχωράμε για να πάμε. Ο Τσιμεντόδρομος. Για να πάμε κάτω, για το Τσιμεντόδρομο. Για τη Βίλια. Όχι για τη Βίλια. Όπως πάμε για τα Σέντια κάτω. Ναι. Ερχόμαστε εδώ πέρα και πάμε για τα Σέντια κάτω. Λοιπόν. Ναι. Αυτός το πρώτο είναι αριστερά. Δεξιά ήταν του Σταυρονάκη, το είχε πάρει πρίκα εδώ από του Ζήκου. Α, εντάξει, το είχε πάρει πρίκα. Το είχε ο Λευτέρης τώρα. Το είχε πάρει πρίκα. Παλιά του Σιόζη. Από τα Λέροβα. Ναι, του Σιόζη του. Του Σιόζη του Προεστώτα. Του Προεστού. Ναι, ναι, ναι. Είναι αυτό, ήταν αυτές. Τη πήρε ο Ζήκος, τη έδωσε πρίκα στο Σταυρονάκη. Ο Σταυρονάκη τη έδωσε τώρα, τη πούλησε στο Μάρο. Πρέπει να τη έχει αυτό. Αριστερά. Από αυτό είναι κάτι ελιές, τις οποίες τις είχε ο Κατσούκης, τις αγόρες ο Βασιλιάς, νομίζω μετά, και μία ήταν και του πατέρα μου κιόλας. Αυτές τις ελιές τις είχε ο Αγιώργης από την Κρανιά. Το ξέρω, ναι, ναι. Το ξέρω. Και μία φορά που πήγαινε εκεί πέρα ήρθαν να μας τεινάξουν τις ελιές, να έρθουν με το έτσι θέλω αυτή εκεί πέρα. Λέει τι έρχεσαι τους λέμε, εδώ είναι... Μας τις παραχώρησαν εμάς του, λέει, δεν έχει τώρα. Και φωνάζω μια κρανιώτη, σε λέει τότε. Σε λέω, τι έρχεσαι εδώ πέρα. Θα σας δει ο Αγιώργης, λέει, για το Αγιώργη είναι η Ελέσσα. Ήταν όμως το Αγιώργη. Ήταν το Αγιώργη και τότε πήγανε και ο Αϊθανάς είχε πολλές. Λέει. Εντάξει, εντάξει. Πήραν τότε όλε, γιατί είχε ο κόσμος, τις έδινε όλε στον, στον Άγιο, επειδή... Για να μην πληρώνουν φόρους. Οι Τούρκοι. Ναι. Και πολλές φορές τις ελιές τις πέρανε, δεν τις αφήνανε, ερχόταν και τις πέρανε όλες οι Τούρκοι. Ναι. Άλλος είχε ελιές μεμονωμένες. Μεμονωμένες. Όχι Νταρανίτης. Ναι, ξένος. Ξένος. Δεν θυμούμαι. Εκτός από αυτό νομίζω που ήταν ο Κολέτσης που είχε ένα χωράφι από το... Ασπαβάδες. Από πέρα της Ασπαβάδες εδώ και το πούλησε το Κουσιστράτη. Αυτή ήτανε. Μάλιστα. Ήταν και τα... Οι βακούφκες αυτές που ήταν όλες. Αυτές είναι και σήμερα. Οι περισσότερες. Και σήμερα πολλές. Οι βακούφκες είναι εκτός του Αγίου Θαλασσίου που μείνανε. Όλες οι άλλες απολουτρεύθηκαν και δόθηκαν στο... εδώ πέρα. Όσες μείνανε. Μοιράστηκαν. Πέρα από το λάκκο του Αγίου Θαλασσίου ήταν του Αγίου Αθανασίου οι ελιές. Του Αγίου Θαλασσίου και πρέπει να είναι ακόμα. Ναι. Έλα. Έχω δουλειά. Καλά, για. Όπως και το που είναι το πηγάδι, τον ταραλίτικο το πέρα, είναι ένα του Ποστολινάς τον αγοράσει. Υπήρχε και λες και είναι και λες. Το Αγίου Θανασίου. Το Θανασίου, μέσα εκεί, ναι. Ναι. Λες ήταν το Αγίου Θανασίου και στη Βιλέα ήταν και στο, και στη, στο Ποστόλι μέσα τη Βρέστα και προς τη Λινάτσα ήταν και ορισμένες. Εκεί. Για να μου πεις τώρα, πιες το νεράκι σου, εντάξει, ναι, εκεί, αυτά τα αλόνια, σώζονται τρία αλόνια, εκεί πάνω, ήταν ιδιοκτησία. Ναι, ιδιοκτησία. Όλα τα αλόνια. Λέγομαι, είπαμε, ένα αλόνι είναι το αλόνι του Ντάρα. Το κάτω-κάτω. Βρίσκονται ακόμα εκείνα. Ναι. Ένα άλλο αλόνι του Ζήκου. Ναι. Αυτά τα δικά του. Μετά αλόνια ήταν ένα αλόνι του Ντουλαφίλιππα που είναι εκεί πέρα στο αλόνι, στα αλόνια που λέμε από πάνω. Εδώ κάτω, πλάκες ακόμα. Στην τοποθεσία τα αλόνια.
σαλόνια εκεί πέρα. Στην Τζούμπα. Είναι στην Τζούμπα επάνω. Πρέπει να υπάρχουν πλάκες ακόμα. Ναι, υπάρχουν. Ναι. Ήταν ένα εκεί. Ένα αλόν ήταν εδώ πέρα που είναι ο Άγιος Κωνσταντίνος τώρα. Τι νος ήταν αυτό. Αυτό λεγόταν αλόν της Εκκλησίας. Άρα ήταν της Εκκλησίας. Λεγόταν αλόν της Εκκλησίας το λέγανε. Μέσα της Εκκλησίας. Εκεί πέρα φαινόταν μέχρι τώρα, μπορεί και εσύ ο ίδιος να έχεις δει, ήταν ίχνη από σπίτι, από παλιά νομιά, ήταν κελί από εκκλησίες. Είχε και τάφους. Αν ήταν από κελιά, από παλιά εκκλησία, γιατί το 1943 στην εκκλησία στον Άγιο Αθανάσιο θυμάμαι τρεις γερόντες. Ήταν ο δουλαπαπάς σου. Το 40. Το 43. Το 43. 42 που ήταν κάπου εκεί πέρα. Ζούσε ακόμα ο δουλαπαπάς τότε. Μπορεί να ήταν και 42. Δουλαπαπάς. Καλημέρα σας, τι κάνετε. Ευχαριστώ. Εκεί πέρα στην εκκλησία. Και ήταν ο δουλαπαπάς ένας. Στον Αϊθανάση. Ναι. Ο Λάμπρο. Ο Λαμπροκονόμος από τον Νικολίτσι που το σκότωσαν τα αεροπλάνα το 43 με τους βομβαρδισμούς. Δύο και ο άλλος ο Ντουλτάσης από τον Νικολίτσι. Κώστα Κολλιός που λέω, Ντουλτάσης. Εκεί πέρα συζητούσαν αυτοί και ανάψησαν ένα θέμα για τα λόγια της Εκκλησίας πέρα. Και είπαν ότι... Για το αλόν της Εκκλησίας που ήταν στον Άγιο Κωνσταντίνο. Ναι, ναι, ναι. Και άκουσα τότε που είπαν αυτοί, δεν ξέρω κατά πόσο που το ακούσανε, φήμη ήτανε, αλλά είπαν ότι εκεί ήταν παλιά η Εκκλησία της Παναγίας. Της Παναγίας. Παλιά. Ναι. Η οποία κατεγραφήθηκε. Στο αλόν της Εκκλησίας που έγινε ο Άγιος Κωνσταντίνος. Κάπου εκεί. Ναι. Γι' αυτό έκτισε τον Άγιο Κωνσταντίνο. Άλλο αλόνι μεταξύ Ζήκου και Ντάρα υπήρχε, ναι, υπάρχει ήταν ένα. Ήταν ένα του Βασίλη Παπά που λέμε. Εδώ πέρα όπως ανεβαίνουμε από το δικό του σπίτι του Ξάνα που είναι τώρα, ναι, επάνω, εκεί που είναι στη γωνία του Σπύρου. Η μεσαριά πέρα ή από κάτω, ποιος την έχει τώρα αυτή του Παπαδέων, δεν ξέρω. Του Σπύρου από πάνω, από κάτω από αυτού του Παπαδέων, είχε και ένα καλύβι ο Βασιλπαπάς. Εκεί ήταν την τάουλα του Αλόνι. Εκεί πέρα, ένα από αυτό ήταν, πάντως του Ντουλαπαπά ήταν η έκταση αυτή. Ναι. Δεν μπορώ να πούμε την τάουλα, γιατί Ντουλαπαπά ήταν η έκταση. Μεταξύ Αλόνι του Ντάρα και Αλόνι του Ζήκου, έχει κι άλλο ένα Αλόνι, ήταν κανενός αυτό. Σε ποιο σημείο. Στον Ντάρα, στον Γιαμβασίλη από πάνω. Είναι του Ντάρα. Του Ντάρα, ναι. Ναι. Είναι άλλο ένα. Είναι από πάνω. Ναι, μεταξύ και... αυτών ήταν, είναι κι άλλο ένα. Λοιπόν, δεν το έχω δει αυτό, αλλά αν ήταν αυτό, είναι σε αυτόν που συνορεύει εκεί πέρα στη μάνα μου που ήταν του... Το σύνορο εκεί είναι του Χρυσόστομου. Του Χρυσόστομου ή το στρατηγικό. Αυτά τα λόγια εσύ θυμάσαι λειτουργούσαν. Όχι, μέχρι... λειτουργούσαν παλιά αυτά. Εσύ δεν τα πρόλαβες. Αυτά και εκεί στο μπάγανε. Εσύ δεν τα πρόλαβες. Όχι, εγώ, να λειτουργούνε. Λειτουργία όλη. Όχι, εμείς μόνο θυμάμαι πηγαίναμε και παίζαμε. Πηγαίναμε φόλα, τόπι και τα λοιπά. Μόνο σε αυτό. Πάντως στην ηλικία σου δεν λειτουργούσαν αυτά. Αυτά όχι. Αυτά που λειτουργούσαν ήταν τα λόγια του Εκκλησιάς εδώ πέρα, του Βασιλπαπά εκεί πέρα που ήταν από κάτω. Τα λόγια. Και το άλλο, το εδώ του Λαφέλπα και αυτό δεν λειτουργούσε. Ναι. Κυρίως όμως, αντί για λόγια τα κάναμε και έτσι κάτω εντελώς, χωρίς να πλάκανε. Του Ντάουλα. Ντάουλα, πού του Ντάουλα. Εκεί που είναι που το πουρνάρι του Σπυρογλυγόρη το μεγάλο, λίγο πιο δεξιά εκεί στη Μισαριά. Είχε ένα λόγιο. Αυτό είναι το Βασιλίδη. Αυτό είναι το... Του Βασιλίδη τώρα, γιατί λέγεται Ντάουλα δεν μπορώ να ξέρω. Πάντως έκταση δεν είχε Ντάουλα σε γεμάτο. Είναι αυτό που έχει πάρει η Θοδωρή, η τέτοια τρόπη. Ο Θοδωρός Ντάουλας. Φτάνει μέχρι εκεί πέρα. Πού φτάνει. Φτάνει στη Μεσσαριά του Μπαρμπανάς από πάνω. Αυτά
αυτά όλα είναι που το πήρε στο Βοϊντάουλα. Ναι. Το πήρε από το μισό. Το μισό παπά. Α, έτσι. Τα χώρισε το φόρο που βγήκε. Ναι, ναι, ναι. Το πήρε τώρα. Ναι, ναι. Ναι, τώρα το πήρε. Ναι, ήταν τη Μητσοτούλη και το πήρε από όλους αυτούς. Τούτα τα χρόνια. Αυτό το πήρε ο Θόδωρος, ο Ντάουλας, ναι, τώρα ναι. Δεν είναι δικό της. Ναι, ναι. Εκεί πέρα, αν αρχίσεις, το σόι που κατάγει το πατέρας μου, στον οποίο κάποτε ήταν ναι, ναι. Κότσι Δρόσου και τα λοιπά, Μάρκο Δρόσου και παπά, ο Παπαγρηγόρης και ο άλλος, ο Σπυροκότσι και τα λοιπά. Τα έχω γράψει. Αυτά ήταν αδέρφια. Λοιπόν, και αν δεις από το αλόν της εκκλησιάς μέχρι τα Τζολοβάνια, από γονεί τους τα έχουν τα χωράφια αυτά. Ναι. Δηλαδή του Γρηγόρη Παπά από κάτω, του Μητσού Παπά, από εδώ είναι του Βασίλη Παπά. Ναι. Προχωράς από ο φάγκος το δικό μου από κάτω, του Πάνο Παπά από πάνω μετά πας στις Βρύσες. Αυτές που είναι τώρα του... που να σας πάρουν που έχει, εδώ το είχε